Έχεις νιώσει ποτέ ότι κάποιες μέρες όλα ρέουν πιο εύκολα? Ότι η διαίσθησή σου είναι πιο οξία ή ότι οι συμπτώσεις γύρω σου πληθαίνουν? Στον κόσμο της μεταφυσικής, αυτές οι στιγμές ονομάζονται ενεργειακές πύλες. Μια ενεργειακή πύλη δεν είναι κάτι ορατό στο μάτι. Είναι ένα άνοιγμα στο συμπαντικό χρόνο, όπου η δόνηση της γης ευθυγραμμίζεται με ανώτερες συχνότητες. Είναι οι στιγμές που η απόσταση ανάμεσα στο θέλω και στο έχω μικραίνει. Συχνά προκύπτουν από αστρολογικά φαινόμενα ή από τη δύναμη των αριθμών, την αριθμολογία. Το 2026 είναι μια κομβική χρονιά. Αριθμολογικά, είναι ένα παγκόσμιο έτος 1. Το 1 συμβολίζει την απόλυτη νέα αρχή, τον σπόρο που φυτεύουμε για τα επόμενα 9 χρόνια. Έτσι, κάθε πύλη φέτος έχει διπλή δύναμη, γιατί πατάει πάνω σε αυτή τη δυναμική της αναγέννησης. Οι πιο γνωστές πύλες είναι αυτές που ανοίγουν σε ημερομηνίες με επαναλαμβανόμενους αριθμούς όπως 11-11, 12-12 ή 2-2 και θεωρούνται κώδικες που ενεργοποιούν την ανθρώπινη συνείδηση. Θεωρούνται διαστήματα όπου η κοσμική ενέργεια είναι πιο έντονη, διευκολύνοντας το διαλογισμό, την πνευματική αφύπνιση και την εκδήλωση των επιθυμιών μας. Συχνά συνδέονται με αστρολογικά φαινόμενα, όπως εκλήψεις, ηλιοστάσια ή πλανητικές ευθυγραμμίσεις, όπως για παράδειγμα η πύλη του Λέοντα στις 8 Αυγούστου. Για όσους ακολουθούν τη μεταφυσική, οι πύλες αυτές αποτελούν ευκαιρίες για να αφήσει κανείς παλιές συνήθειες και να μεταβεί σε μια ανώτερη κατάσταση συνείδησης. Όταν ανοίγει μια ενεργειακή πύλη, η συχνότητα του περιβάλλοντος αλλάζει. Για να μην νιώθεις χαμένος ή εξαντλημένος, αλλά αντίθετα να επωφεληθείς, ακολούθησε αυτά τα 5 βήματα. Καθάρισε το πεδίο σου, η νέα ενέργεια χρειάζεται χώρο για να εγκατασταθεί. Καθάρισε το σώμα σου και τον χώρο σου. Στον χώρο σου, κάνε ένα γρήγορο ξεκαθάρισμα. Πέταξε ή χάρισε πράγματα που δεν χρειάζεσαι πια. Ο καθαρός χώρος επιτρέπει στην ενέργεια να ρέει. Για το σώμα σου, πιες πολύ νερό. Το νερό είναι αγωγός της ενέργειας και βοηθά το σώμα να επεξεργαστεί τις δονητικές αλλαγές χωρίς πονοκεφάλους ή κόπωση. Μια πύλη χωρίς πρόθεση είναι σαν ένα πλοίο χωρίς πηξίδα. Οπότε είναι συνετό να θέτουμε τις προθέσεις μας. Άλλωστε έτσι κινείται η ενέργεια. Με την πρόθεση. Τι να κάνεις? Γράψε το, μην το σκέφτεσαι απλά. Κατέγραψε σε ένα χαρτί, σε αυτή την πύλη, επιλέγω να αφήσω πίσω μου το X και να καλωσορίσω το Y. Γίνε συγκεκριμένος, οι πύλες ειδικά οι Master όπως οι 11 και οι 22 ανταποκρίνονται σε ξεκάθαρα αιτήματα. Επειδή οι ενέργειες των πυλών είναι συχνά, υψηλές και πνευματικές, είναι εύκολο να νιώσεις αποσυντονισμένος. Έτσι είναι καλό να γιονόμαστε. Πώς? Συνδεόμενοι με τη μάνα γη και τρεφόμενοι με ρίζες και λαχανικά. Σύνδεση με τη γη, περπάτησε στη φύση ή απλώς ακούμπησε τα πόδια σου σταθερά στο έδαφος. Φαγητό, προτίμησε τροφές που έρχονται από τη γη, ρίζες, λαχανικά, για να κρατήσεις την ενέργειά σου σταθερή και υλοποιήσιμη. Άλλος τρόπος είναι η ενσυνείδητη σιωπή και διαλογισμός. Κατά τη διάρκεια μιας πύλης, το σύμπαν ή ο εσωτερικός σου εαυτός σου μιλάει πιο δυνατά. Πώς ευθυγραμμίζεστε? Ακούγοντας και παρατηρώντας. Άκου, αφιέρωσε 10 λεπτά στη σιωπή. Μην ζητάς τίποτα, απλώς άκου. Οι απαντήσεις έρχονται συχνά ως ξαφνικές ιδέες εκείνες τις στιγμές. Πρόσεξε τα σημάδια, παρατήρησε επαναλαμβανόμενους αριθμούς, τραγούδια ή τυχαίες συναντήσεις. Είναι ο τρόπος της πύλης να σου δείξει ότι είσαι στον σωστό δρόμο. Η πύλη δεν κάνει τη δουλειά για μας. Αυτό που κάνει είναι να ανοίγει τον δρόμο. Εμείς είμαστε αυτοί που κάνουμε το πρώτο βήμα. Εμείς πρέπει να αναλάβουμε δράση για να ευθυγραμμιστούμε. Τι κάνουμε? Αν η πύλη αφορά τη δημιουργικότητα, ξεκινούμε ένα προσχέδιο της δράσης μας. Αν αφορά τη σταθερότητα, κάνουμε μια οικονομική αποταμίευση ή ένα πλάνο. Με αυτούς τους τρόπους η δράση κλειδώνει την ενέργεια στο φυσικό επίπεδο. Η χρυσή συμβουλή. Δεν πιέζουμε τον εαυτό μας. Αν τις ημέρες της πύλης νιώθουμε την ανάγκη να κοιμηθούμε περισσότερο, το κάνουμε. Συχνά η αναβάθμιση της συνείδησής μας συμβαίνει την ώρα που το σώμα ξεκουράζεται. Το μάντρα που βοηθά στην ευθυγράμμιση μας με την πύλη είναι: είμαι ένα ανοιχτό κανάλι φωτός και σοφίας. Αποδέχομαι με ευγνωμοσύνη την ενέργεια αυτής της πύλης. Αφήνω πίσω μου ότι δεν με εξυπηρετεί πια. Και ευθυγραμμίζομαι με τον ανώτερο σκοπό μου. Ότι οραματίζομαι, έχω τη δύναμη να το υλοποιήσω. Είμαι σε ροή, είμαι σε σύνδεση, είμαι εδώ.